Γεια σας παιδιά, Chris the Destroyer εδώ και όπως βλέπετε σήμερα ξεκινάμε μια νέα σειρά Survival Creek στο κανάλι. Όπως βλέπετε την ονόμασα Chris World, είναι Survival Normal στο Difficulty και όπως βλέπετε έβαλα ένα seed για να μπορείτε να το βρείτε και εσείς. Το seed δεν έχω κάπου ότι ας πούμε είναι village κάτι, απλά το έβαλα για να μπορείτε να παίξετε μαζί μου. Και όπως βλέπετε δεν έχω cheats ή κάτι, πάμε να παίξουμε. Όσοι δεν ξέρετε τι είναι το Minecraft, είναι ένα παιχνίδι που πρέπει να επιζήσεις και έχει zombies και διάφορα πράγματα πολλά που θα δείτε στη σειρά. Βασικά σε όλη τη σειρά, γιατί αυτά τα πράγματα που λέω μπορεί να γίνουν πολύ μετά. Αλλά το πρώτο πράγμα που κάνεις μόλις μπαίνεις σε survival είναι να παίρνεις ξύλο. Επίσης έκανα αυτήν τη σειρά επειδή δεν είδα κανέναν άλλο YouTuber Έλληνα που να κάνει σε αυτήν την εποχή, ας πούμε, Minecraft, και εγώ δεν έβρισκα κάποιον που να κάνει και είπα γιατί να μην ξεκινήσω εγώ, αφού μπορεί κι άλλοι να θέλουν να δουν, ας πούμε, Minecraft. Και τώρα θα πάμε να φτιάξουμε μια αξίνα. Η αξίνα θα μας χρειαστεί για να φτιάξουμε πέτρινα πράγματα, όπως θα δείτε στη συνέχεια. Εδώ είδατε την πέτρα. Θα χρειαστεί να πάρουμε ανάλογα πολύ πέτρα, γιατί θα πρέπει να κάνουμε και φούρνο στον οποίο θα ψήσουμε το φαγητό που θα βρούμε. Ο φούρνος θέλει 8 πέτρες, οπότε θα πιάσω λίγο παραπάνω από 8 για να μπορούμε να φτιάξουμε όλες τις αξίνες και τα σπαθιά. Λοιπόν, αφού τώρα έχουμε 16, θα πάω και θα φτιάξω μια πέτρινη αξίνα που είναι καλύτερη από τη ξύλινη, όσοι ξέρετε. Και θα φτιάξω ένα φούρνο. Θα πάω να φτιάξω κι άλλα sticks, που τα sticks θα χρειαστούν για να φτιάξουμε το σπαθί μας. Και τώρα θα τα βάλουμε όλα πίσω και θα φτιάξουμε το σπίτι μας. Οπότε παίρνουμε λίγο ξύλο. Το πρώτο σπίτι δεν θα είναι και το καλύτερο σπίτι, απλά για να επιβιώσουμε την πρώτη μέρα, που πολλοί λένε είναι πιο δύσκολη και εγώ συμφωνώ με αυτούς. Γιατί την πρώτη μέρα δεν έχεις ας πούμε πολύ καλά πράγματα. Έτσι τα ζόμπι μπορούν να σε επιτεθούν πιο εύκολα από τις άλλες μέρες. Λοιπόν, έφτιαξα ένα σπίτι που μπορείτε νομίζω να φτιάξετε όλοι. Αυτό το σπίτι θα μας προστατεύσει από τα zombies για να μην πεθάνουμε. Αλλά πριν να κάνω το σπίτι μου θα πάω να πιάσω λίγο φαγί, γιατί θα πεινάσουμε. Και αν είμαστε τυχεροί να βρούμε πολλά αρνιά, γιατί θα χρειαστεί να κάνουμε έναν κρεβάτι. Αν φτιάξεις κρεβάτι η πρώτη μέρα είναι πιο εύκολη, γιατί θα κοιμηθείς και θα ξυπνήσεις και τα zombies δεν θα προλάβουν να σε χτυπήσουν, ας πούμε. Ενώ αν δεν κοιμηθείς, τα zombies θα μπορούν, ας πούμε, να σου σπάσουν την πόρτα, που μου το έκαναν πάρα πολλές φορές και μία μου με κάναν να πεθάνω. Ενώ είχα πάρα πολύ καλά πράγματα πάνω μου που θα μπορούσα εύκολα να νικήσω. Λοιπόν, τώρα θα χρειαστούμε ακόμα έναν άσπρο αρνί για να φτιάξουμε έναν κρεβάτι. Να το, είμαστε πολύ τυχεροί, οπότε η πρώτη μέρα θα περάσει σαν τίποτα. Λοιπόν, βάζουμε το φούρνο μας κάτω και τώρα θα πάω να πιάσω λίγο wood και θα επιστρέψω. Λοιπόν, όπως βλέπετε φτιάξα το σπίτι
δεν είναι όλα το ίδιο χρώμα. Πήγα εκεί και πήρα wood, ξύλο στα ελληνικά. Και τώρα θα χρειαστεί να φτιάξουμε charcoal. Όσοι δεν ξέρετε τι είναι, είναι σαν κάρβουνο. Απλά επειδή δεν βρήκαμε κάρβουνο, το φτιάχνουμε από ξύλο. Για να φτιάξουμε torch και να μπορούμε να δούμε τη νύχτα. Οπότε φτιάχνω τα torch, δεν μπορώ να μιλήσω σήμερα. Λοιπόν, νομίζω η πρώτη μέρα θα περάσει πολύ εύκολα, όπως είπα και πριν. Επειδή μπορούμε να φτιάξουμε ένα κρεβάτι. Τώρα θα βάλω το φαγητό να ψηθεί. Έχουμε πάρα πολύ φαγητό, αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Και τώρα θα πάω να πιάσω ακόμα λίγο φαγητό. Εδώ μεταξύ, όπως βλέπετε, τον ήλιο σε λίγο θα γίνει νύχτα. Οπότε όσο πιο πολύ φαγητό προλάβω να πάρω, όσο καλύτερο. Το σπίτι μας είναι μοδάτο, το πω. Πρέπει να σιγουρευτώ πως έχω wood για να φτιάξω το κρεβάτι, αλλιώς δεν έχουμε wood για να φτιάξουμε κρεβάτι και εγώ ήμουν εννιάς. Οπότε πρέπει να προλάβω να σπάσω τουλάχιστον ένα. Είμαστε καλυμμένοι να σπάσω ένα. Τώρα τρέχουμε γρήγορα. Δεν μπορώ να μιλήσω καθόλου σήμερα. Δεν ξέρω γιατί. Λοιπόν, και έτσι σε λίγο θα τελειώσουμε το πρώτο επεισόδιο σε αυτήν τη σειρά. Νομίζω τα πήγαμε πάρα πολύ καλά την πρώτη μέρα. Και θα δείτε τώρα κάποια ζόμπι να καίγονται αν πρόλαβαν να κάνουν spawn. Δεν πρόλαβαν να κάνουν spawn και δεν με πειράζει που δεν πρόλαβα. Αυτά για αυτό το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Σας άρεσε το βίντεο, κάνετε ένα like ή ένα subscribe. Γεια σας.